Στα χρόνια που κάνω αυτή την ενημερωτική προσπάθεια μέσα από το κανάλι μου στο YouTube, έτυχε να είμαι αυτή που έκανε ευρέως γνωστό το Farage. Τόσο που και τα ελεγχόμενα τηλεοπτικά δίκτυα του κατεστημένου αναγκάστηκαν να τον εμφανίσουν. Όχι και να τον εγκομιάσουν φυσικά. Στον αντίποδα και σε αντίθεση με τη ρητορική των έγκριτων δημοσιογράφων, είδα στα παιδιά σχολιασμών των βίντεο που ανεβάζω με τον άντρα να εγκομιάζεται από πολλούς και σε έναν βαθμό είναι λογικό, αφού αυτός ταχώνει στην Ευρωβουλή όπως κανένας άλλος δεν τολμάει. Ανέβασα και κάποια βίντεο με τον Πούτιν που θεώρησα πως πρέπει να γίνουν ευρέως γνωστά, μια και τα ελεγχόμενα δελτία ειδήσεων των τηλεοπτικών δικτύων δεν θεωρούν πως πρέπει να τα γνωρίζουμε. Και σε αυτά τα βίντεο έχω διαμέτρητα εγκόμια για τον άντρα. Διαχωρίζοντας τη θέση μου και θέλοντας να δώσω άλλο ένα μήνυμα στους φίλους μου, πρέπει να σας πω ότι δεν είμαι λάτρης των συγκεκριμένων ανδρών. Πρώτον, διότι δεν τους θεωρώ φύλακες αγγέλους της ανθρωπότητας, αφού έχω απομυθοποιήσει την πολιτική τόσο, ώστε να είμαι πεπισμένη πως κάθε πολιτική περσόνα κινείται και εκφράζεται με κύριο γνώμονα κάποια συμφέροντα που εξυπηρετεί. Είτε δικά του, είτε της χώρας του, είτε και κάποιων κέντρων εξουσίας που βρίσκονται στο παρασκήνιο. Όπου σταθώ και όπου βρεθώ, βλέπω και ακούω ανθρώπους να περιμένουν και να ελπίζουν να έρθει κάποιος σωτήρας να μας ξελασπώσει. Είτε αυτός λέγεται Πούτιν, είτε Farage, είτε Σόρας, είτε κάποιο συστημικό κόμμα, αυτό και αν είναι αυταπάτη, είτε η εξωγήινη, είτε ο πολέμαρχος, είτε τα στουρμφάκια. Μήπως πρέπει, ρε παιδιά, τελικά να πετάξουμε από πάνω μας μια για πάντα το σύνδρομο του σωτήρα? Μήπως πρέπει να συνειδητοποιήσουμε ότι έχουμε δύναμη, ότι δεν είμαστε τα ανθρωπάκια, τα τίποτα που παλεύουν να μας πείσουν ότι είμαστε, και να αρθώσουμε το ανάστημά μας όπως μας πρέπει? Οι απάνθρωπες πολιτικές που μας επιβάλλονται από το σύστημα πλέον έχουν φτάσει στο μη παρέκει. Πόσα θα συνεχίσουμε να δεχόμαστε, να ανεχόμαστε, και σε πόσες ακόμα εγκληματικές κακοποιήσεις, όπως στέρηση ελευθεριών, τσιπάρισμα, εξαθλίωση, εκφοβισμούς δεξιά και αριστερά, θα σκύβουμε το κεφάλι? Ακούω πολλούς να λένε θα τον βρει από το Θεό, ο Θεός θα τον κρίνει, ο Θεός θα μας βοηθήσει κλπ. Γιατί περιμένουμε παρέμβαση από το Θεό σε μια κατάσταση που ήδη επιλέξαμε να δεχόμαστε και να συντηρούμε, να διαιωνίζουμε και να ανεχόμαστε? Αν ήσασταν εσείς δηλαδή θεοί, θα επεμβαίνατε για να βοηθήσετε ένα λαό ή πολλούς λαούς που φαίνεται να επιλέγουν την αποδοχή σε όλα αυτά που μας πετάνε στα μούτρα? Εγώ, για να είμαι ειλικρινής, δεν θα επενέβαινα, διότι ως Θεός που έδωσα τη δυνατότητα να έχουν οι άνθρωποι ελεύθερη βούληση, θα όφιλα να σεβαστώ τις επιλογές τους. Τι επιλογές έχουμε κάνει εμείς? Για να αναλογιστείτε. Τι κάνουμε δηλαδή εμείς για να ξώσουμε τον εαυτό μας, τα παιδιά μας, τις γενιές που έρχονται? Τι κάνουμε για να πάρουμε πίσω τη ζωή που μας στέρισαν και μας άφησαν να παλεύουμε σαν δούλοι και ζητιάνοι για την επιβίωσή μας? Μήπως είναι καιρός να το πάρουμε αλλιώς, να κάνουμε άλλη επιλογή, την επιλογή ενός μεγάλου όχι, που δεν θα πέσει σε μια κάλπη για να χαθεί σε μια μαύρη τρύπα και να παραποιηθεί σε ναι? Ένα όχι που θα ακουστεί σε όλη την επικράτεια και ίσως και στα πέρατα του κόσμου, για να αποτελέσει παράδειγμα και για άλλους λαούς που ήδη έχουν υποστεί πολλά από αυτά που επιβάλλονται και σε εμάς και θα επιβληθούν στην τελική σε όλους, για να ολοκληρωθεί η ατζεντάρα των σκοτεινών και των σατανόπληκτων που αυτή την ώρα όντως ελέγχουν όλες οι κυβερνήσεις της Ευρώπης και γενικότερα αυτές του δυτικού κόσμου. Μήπως πρέπει εμείς οι ίδιοι να μας ξελασπώσουμε αντί να περιμένουμε από άλλους να το κάνουν? Μια απόφαση είναι. Μπορούμε. Έχουμε τάντερα να την πάρουμε. Ας την πάρουμε, βρε παιδιά. Και στην πορεία θα δούμε πώς θα την πραγματοποιήσουμε. Το θέμα είναι να την πάρουμε με πίστη στο Θεό,
με αγάπη για την πατρίδα και για τους συνανθρώπους μας και κυρίως με πίστη στην ίδια μας τη δύναμη. Μη σας κουράζω άλλο. Αυτά είχα να πω.